Πες μου τι θα κάνεις εάν το παιχνίδι γυρίσει υπέρ σου. Μισό λεπτό. Αυτή είναι η τεχνική μου. Τι θα του πεις, αν βρεθείς προς τα εδώ, αν τον φέρεις προς τα εδώ, τι θα του πεις? Πολλά. Μεγάλη Πέμπτη που βάζει διαβάσει τα 12 Ευαγγέλια. Εγώ πιστεύω να κάνω 13 Ευαγγέλια εκείνη τη μέρα. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξέρεις τώρα. Εδώ το χέρι μου δεν πιστεύω να περάσει από εδώ. Να έρθει δηλαδή σε αυτές τις μέρες. Αυτό το αθάνατο που έχει μείνει τώρα το τελείωσε. Αυτός ένας κόμπος εδώ είναι σε ένα πράγμα εδώ πέρα. Αλλά κοιτάξτε να δείτε, αυτός είναι ο γόρδιος δοσμός. Όταν αρχίσει να κερδίζει το πράγμα που πάει και το θα κοιτάζει, εσύ τελείωσε. Μόλις ξεκίνησε.